Πες μου τη ρόδα που την έχω σωστά. Κόψε, κόψε, κόψε. Κόψε κι άλλο. Κι άλλο. Εκεί. Πολύ σιγά ξεκίνα. Πέτρο, μόλις περάσεις τις πέτρες, κόψε το τιμόνι προς τα εκεί. Έχω το νου μου, παίξε μπάλα. Πολύ σιγά, πολύ σιγά. Σιγά σιγά έτσι. Φύγε από εκεί, φεύγει. Πολύ σιγά. Πέτρο, κόψε το εκεί, φύγε. Τέλος, αυτό ήταν. Τέλος. Ο Ζούλης έκανε δουλειά μάλακα. Μα αφού στο αμάξι σηκώνονταν έτσι να. Πάλι αριστερά όσο μπορείς. Δεξιά και λέω αριστερά κάνω. Πήγε έτσι,